δεν νομίζω ότι βρήκε, από ό,τι φάνηκε σε αυτό το replay, δεν βρήκε ο Βαρέλα στην πρώτη προσπάθεια και βρήκε την μπάλα μετά όταν είχε περάσει τη γραμμή, οπότε από το κεφάλι του Μάτος. Τώρα βέβαια υπάρχει και η παρέμβαση του Πλέγα, αλλά στο Μάτος θα χρεωθεί το γκολ. Σημασία για τον ΠΑΟΚ έχει ότι... Σκάσε ρε! Στην Πάτρα. Αν ήταν κόντρα στην Πάτρα. Δεν σου είπα, φτάνει! Δεν στο είπα! Τον Άντι, εκείνο με το σποραυτοκίνητο. Ναι ρε φίλε. Εκείνο το μπλε που το έχει βάλει και αεροτομία από πίσω. Φίλε, τι είναι? Hey, ψιτ! Κοπελιά! Κοπελιά, Μ' ακούς? ωραίο! Δεν ακούει. Κάνει ό,τι δεν ακούει. Πού πας μόνο το βράδυ? Έλα εδώ! Σκάσε μωρί!